Για YouTube, Ποκεράξ εδώ, επιστρέφουμε με την επική μάχη με τον Wither. Λοιπόν, έχω αυτά τα πράγματα. Θα πάω, θα φτιάξω ένα golem, ώστε να μην μπορεί ο Wither να κάνει τίποτα, για να με εμποδίσει να τον σκοτώσω. Νάτος! Ο κολοσσός. Όπα, ποιος με βαράει? Λοιπόν, όπα! Από ό,τι νομίζω θα πεθάνω. Και είναι το σίγουρο θα πεθάνω. Μη μου διαλύεις τον golem μου! Respawn. Έχω βάλει φίλτρα να βλέπω την νύχτα. Οπότε δεν πρόκειται να μας εμποδίσει αυτό το σκοτάδι. Ωραία. Και άλλα φίλτρα θέλουμε. Όπα! Wither, φρόνημα. Όπα, αυτός ο κολοσσός είναι κολοσσός. Κρύβομαι. Ελεός. Όπα! Wither, φρόνημα! Φρόνημα, βρε Wither. Εδώ νομίζω έχω τα φίλτρα. Όχι. Εδώ. Ναι. Επειδή ο Wither δεν είναι φρόνιμος, δεν θα μας είναι τόσο εύκολο. Όπα, άσε το golem. Μπορείς να με καταλάβεις? Πάρ' το. Σοβαρά τώρα. Το golem λογικά θα διαλύσει το Wither. Αλλά δεν μπορώ να τον κάνω. Γιατί τον golem? Λίγους ελιγμούς. Όπα, είπα λίγους ελιγμούς. Wither, μπορείς να σταματήσεις για 1 λεπτό να με χτυπάς? Θα βοηθούς και μου τελειώνουν και τα φίλτρα και μετά θα πρέπει να βγαίνω έξω. Να προσπαθώ να κοιτάξω που είμαι. Γι' αυτό λοιπόν θα κάνω κάτι άλλο. Εδώ υπάρχει. Ναι, πουλάκι μου. Πέθανες. Άσε με. Δεν είμαι κακός. Wither, έχω όπλα και. Επειδή δεν θα σου φέρει δώρο αν Βασίλης. Ούτε ο Χρήστος θα σου φέρει δώρο. Πάει τον golem μου. Τον golem τον βαράει όμως. Άρα είμαστε και ευχαριστημένοι. Μην μου πείτε ότι πέθανε τον golem. Πρέπει να φτιάξω κι άλλο golem πριν πεθάνει αυτό. Πέθανε. Ναι. Πρέπει να το έχω φανταστεί. Το τελευταίο μας φίλτρο. Ευχηθείτε του καλή τύχη. Golem ζεις? Golem. Οπ! Όχι στη βάρδια μου. Ναι, το golem δεν ζει, άρα το να νικήσουμε είναι ακόμη πιο δύσκολο. Ξαναμπαίνω μέσα για να ζήσω. Ναι. Βλέπετε πόσο δύσκολο είναι να νικήσω το Wither? Δηλαδή χωρίς πλάκα. Είναι αυτός Wither. Νικέται. Δεν γίνεται να μην νικέται ένα mob. Το θα δεις. Wither, με έφτασες όσο δεν πάει. Όπα, γιατί βγήκα εδώ? Αχ, συγγνώμη YouTube, έσπασε το κρεβάτι μου. Γεια σου εσύ άλλε Wither. 3 Wither υπάρχουν, δεν σας το έχω πει. Έσπασε το κρεβάτι μου και βγήκα έξω. Settings. Το κάνω ένα λεπτό creative, πάω και μέσα.
Μακάρι να υπήρχε ένα τόσο δυνατό γκόλεμ ώστε να διαλύσει το Wither. Δηλαδή τα γκόλεμ που χρησιμοποιώ εγώ δεν είναι σχεδόν καθόλου δυνατά, χωρίς παρεκκλήσεις γκόλεμ. Αλλά δεν βοηθάτε γκόλεμ! Δηλαδή αν υπήρχε ένα γκόλεμ τόσο δυνατό όσο το Wither, θα μπορούσαμε να διαλύσουμε άνετα το Wither. Και Wither και Wither και Wither. Τον φάμε, δεν πειράζει, εντάξει. Νομίζετε τώρα όλα τα πράγματα τα πήρα από survival. Από creative. Ναι, εντάξει, δεν είμαι τόσο καλός, είπαμε. Άνθρωπος είμαι κι εγώ. You can't sleep at night. Ωραία, άρα... Αυτό που κάνω τώρα είναι κλεψιά, αλλά τέλος πάντων. Παρά στους δύο. Και Wither θα έρθουν και άλλοι. Αν συνεχίσει να είσαι άτακτος. Έρχεται και ο πιο δυνατός. Εγώ. Όρμα με, έλατε, πάμε. Έλα, τρώει αυτό, το έχουμε. Όχι! Τι έκανε? Πλάκα μου κάνετε τώρα. Πλάκα μου κάνετε. Wither είναι αυτός. Έκανε μπαμ ενώ τον τρώγαμε. Αλλά είναι έτοιμος να πεθάνει. Θα του κάνω το τελευταίο kill μόνος μου. Άντε πάμε. Ω Παναγία μου. Παναγία βοήθα. Αυτός είναι ο βασιλιάς Wither. Μόνο η Παναγία μπορεί να μας βοηθήσει. Συγγνώμη, έφτιαξα τόσα πολλά γκόλεμ και δεν ζουνε. Πάμε να κάνουμε τα πράγματα. Μη μου πείτε ότι αυτό είναι... Ναι, είναι. Έλεος! Wither είσαι... Εντάξει, το κάνω τώρα στο creative επειδή αυτό θα το κάνω και στο survival για να μην σας κάνω να βαριέστε. Λοιπόν, πηγαίνετε φάτε τους εσείς. Γιατί ο μπαμπάς έχει άλλη δουλειά αυτή τη στιγμή. Wither πέθανε. Οπ, έκανα βλακία, έφτιαξα golems. Ελπίζω Wither να μην πεθάνει. Μην πεθάνεις Wither. Κοίτα, τρέχουνε. Τρέχουνε. Μας Wither εδώ. Περίμενε, θέλω όταν τον σκοτώσω. Πες να πέθανε. Πέθανε. Το σκότωσα! Τελευταία στιγμή. YouTube. Τα καταφέραμε. Είμαστε θεοί. Δεν το πιστεύω. Πώς τα κατάφερα. Πάμε μέσα, το κάνω survival και κλείνω το βίντεο. Ήμασταν επικοί. Σε αυτή την αρένα εδώ μέσα μάχες και με άλλα monster και mobs. Το ίδιο είναι. Λοιπόν, να σας δείξω την καταστροφή. Έκανα το τελευταίο kill, δεν μπορείτε να πείτε. Μόνο εσύ έζησες. Το αστέρι. Λοιπόν, αυτό εδώ το πράγμα που λέγεται Nether Star, αστέρι, καλά το έλεγα. Nether αστέρι. Το αφιερώνω στο YouTube. 2 κιόλας. Και γεια σας. Ό,τι μας έμεινε σε μία ακόμα Ελλάδα και ένα ακόμη Minecraft. Bye bye.